Γελί. Το έχετε ξεφτυλίσει τελείως. Νομίζετε ότι εδώ ήρθαμε να παίξουμε. Είναι εμφάνιση φαντάρων αυτή, είναι εμφάνιση φαντάρου. Δεν εντρέπεστε καθόλου. Εγώ ανδρέπομαι. Σκασμός! Ότι ποιος διοικεί εδώ μέσα, θέλω να ξέρω, Ποιος διοικεί! Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο. Μη! Αναμφιβόλως εσείς, κύριε διοικητά. Αν μου δεν που διοικώ εγώ. Εδώ διοικεί η ασυδοσία και η αναρχία. Αλλά τώρα τελειώστε τα ψέματα. Θα με γνωρίσετε από την καλή. Διότι η πατρίς αυτή τη στιγμή διέρχεται κίνδυνον. Βάλετε πάντα χώδεν. Ένθεν και ένθεν, εκείθεν και εντέθεν, εξ ανατολών, εκ δυσμών, εκ βορών και εκ νότων. Και εσείς δεν ξέρετε καν τι είναι ο εξ ανατολών κίνδυνος. Ξέρουμε. Σε ράδια ξέρετε. Τι χτυπιέται έτσι αυτός. Τα έχει τρελάνει τα αντίστοιχα τα παιδιά. Καλά τους κάνει γιατί είναι και αυτή γαϊδούρια. Για πες μου εσύ, Ντάλλας, που τα ξέρεις όλα. Ποιος είναι ο εξ ανατολών κίνδυνος? Ο εξ Ανατολών. Ο κίνδυνος που έρχεται από την Ανατολή. Χώσο μία είσαι Ανατολή μετάστρα. Αντί να χαίρεστε που υπηρετείτε την πατρίδα. Χαιρόμαστε. Κακώς τον καιρό χαιρόσαστε. Διότι αυτή η πατρίδα που πατούμε. Όλοι μέσα θα να μπούμε. Σκασμός! Διότι αυτή η πατρίδα δεν έχει ανάγκη από ρεμάλια σαν και εσάς. Έχει ανάγκη από ήρωες με ιδανικά και οράματα. Και εσείς δεν έχετε κανένα όραμα. Έχουμε. Τον κακό σας τον καιρό έχετε. Για λέγε Βλάχο, εσύ τι όραμα έχεις? Εγώ προσωπικά θέλω να γίνω μεγάλος σκηνοθέτης και να βγάζω πολλά εκατομμύρια. Ναι. Εσύ, Ντάλλας, τι όραμα έχεις? Τι όραμα. Έχω όραμα να κάνω maxi single στην Ιταλία. Τι να κάνεις? Maxi single. Μπα. Εσένα πλαπούτα δεν σε ρωτάω τι όραμα έχεις, γιατί και να μου πεις δεν πρόκειται να καταλάβω. Μάλλον, κύριε διοικητά. Ψωνάρες, μοροφιλοφιλόδοξοι, μουλαροτεκνάδες. Τα ψέματα τελειώσανε. Από σήμερα θα γνωρίσετε έναν άλλο κάκαλο. Γιατί υπάρχει κι άλλος κακαλός. Βεβαίως υπάρχει. Ποιος? Σκαλμός! Θα σας ταράξω στα καψόνια. Συγγνώμη, τα καψόνια καταργηθήκανε. Εγώ θα τα επαναφέρω. Σε μια ώρα θα βρίσκεστε εδώ γυαλισμένοι, ξυρισμένοι στην τρίχα. Να σας πω εγώ καταργηθήκα τα καψόνια. Να σας πω εγώ. Και τώρα τσακίδια. Πετώντας! Κορμίμους πήρχω να πυρποληθώ. Αντί αγάπη στα τράμα ανεβάζει. Πρέπει που χαμηλώσε το λίγο, μην το ακούσει ο κάκαλος. Χέστε για τον κάκαλο, δεν καταπιεστώ εγώ για τον κάκαλο. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε μια έκτακτη είδηση. Ψυχοπαθής επικίνδυνος απέδρασε χθες βράδυ από το Δαφνί και αναζητούνται τα ίχνη του. Ο ψυχοπαθής διακατέχεται από μια σπάνια ψυχοπάθεια που λέγεται ψυχοσυναισθηματικό αεροπλανικό σύνδρομο. Κατά το σύνδρομο αυτό, ο ασθενής ταυτίζεται με τα πουλιά και τα αεροπλάνα και νομίζει πως μπορεί να πετάξει. Μη χειρότερα, τι άλλο θα ακούσουμε Παρακαλούνται οι εργαζόμενοι σε αεροπορικές μονάδες και αεροδρόμια να βρίσκονται σε επιφυλακή για τον ψυχοπαθή. Πολύ τρελοί κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Πω, επιφυλακή. Τι γίνεται εδώ, τι δεν δουλεύετε. Τι τραγουδίζεις όλους τα ρίξατε. Μαμούλια, είστε το ραδιόφωνο εδώ. Είστε το ραδιόφωνο. Πώς. Εδώ είναι γραφείο, δεν είναι μπουζουξίδικο. Μα ξέρετε τι με το ραδιόφωνο. Δεν με ενδιαφέρει τι με το ραδιόφωνο. Εάν σε ξαναπιάσω να ακούς ραδιόφωνο, θα σε απολύσω. Σας ενδιαφέρει, πρέπει να σας πω τι με το ραδιόφωνο. Δεν με ενδιαφέρει τι παλιός καλός. Αυτά που ξέρετε ξεχάστε. Θα γνωρίσετε έναν άλλο κάκαλο. Ο παλιός κάκαλος πέθανε. Κάκαλος, το είπε και το έκανε, πέθανε. Πέθανε, ήρθε, πιάστηκα να με ξεπιάσει γρήγορα. Ένα νευροκαβαλική μετάκι είναι καλή, εγώ θα σας ξεπιάσω τώρα. Εντάξει, στη δουλειά σας. Τώρα μου ξέρετε να ξεπιάνεις. Στη δουλειά σας! Θέλω να το πω στους μηνύτες. Και εγώ πάω σε μια φίλη μου να μου πει τα χαρτιά. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Αϊδούρια, μουλαροτεκνάδες, σας κάνω εγώ μια ανώμαλη προσγείωση να με θυμάστε. Μπουμπού, έλα γρήγορα μέσα να με ξεπιάσεις.
Κουνήσου σου, ηλίθια μπουμπού, έλα. Ηλίθια μπουμπού εγώ, ο Παντοκράτορ. Αχ, επιτέλους ήρθες, ηλίθια μπουμπού, άντε μια ώρα έκανες. Έλα να με ξεπιάσεις, δεν μπορώ να γυρίσω, έλα. Άντε κουνήσου. Βαρύς, Άνοιξε μωρή πάλι μπετούγια. Και ακόμα τον ψάχνουν. Έλα ρε, δεν το πιστεύω. Το σκάσε τρελός από το Δαφνί. Γιατί πρώτη φορά είναι. Εδώ οι τρελοί στο Δαφνί μπαινοβγαίνουνε. Ναι, αλλά αυτός ο τρελός έχει πάθει έτσι ένα πράγμα, πώς να το πω, κάτι σαν πιστεύει ότι πετάει. Τώρα, νομίζω ότι δηλαδή αυτός ότι πετάει. Κοίτα τώρα, εμένα πετάω, δεν πετάω, άρα αυτός πώς πετάει. Τι σημαίνει αυτό, είναι τρελός. Φοβερή επιστημονική εξήγηση. Ναι, αλλά όταν το σκάει λέει τρέχει στις αεροπορίες. Φοβάμαι, βρε παιδιά. Λέτε να κυκλοφορεί εδώ μέσα. Γιατί όχι, πολλοί τρελοί κυκλοφοράνε εδώ μέσα τελευταία. Ποιος. Εσύ. Για κάνει τη χάρη, έτσι εγώ δεν είμαι τρελή. Το έχω διασταυρώσει. Κανένα άλλο, ξέρετε. Τον κάκαλο. Αυτός κι αν χάνει λάδια. Ναι, πραγματικά, μόλις του είπα για τον τρελό, έτσι γύρισε το μάτι του. Κάτι έχει πάθει ο κάκαλος. Τώρα τελευταία το μάτι του πολύ γυαλίζει. Να δούμε πότε θα τον πάνε δεμένο. Ναι, αλλά μέχρι να τον πάνε δεμένο, εμάς θα μας πήξει το καψόνι. Άντε, ετοιμαστείτε, μας περιμένει. Φτάνει ρε βλάχο, αόρατες τις έκανες. Ναι. Διατάξτε, κύριε διοικητά. Πώς με είπες, για ξαναπες το. Διατάξτε, κύριε διοικητά. Για ξαναπες το γιατί μ' αρέσει. Διατάξτε, κύριε διοικητά. Φωνάζεις, παιδί μου. Άρα τι είμαι διοικητής. Λαμβάνονται τη μήνα, σας αναφέρω πως ναι, είστε διοικητής. Ναι, είστε σμήναρχος. Είμαι σμήναρχος. Δηλαδή είμαι άρχον τους μήνους. Μάλιστα, είστε ο άρχον τους μήνους. Και πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το σμήνος μου. Το σμήνος σας ξυρίζεται, γυαλίζεται και είναι έτοιμο να αναλάβει αποστολάς. Βεβαίως θα αναλάβει αποστολάς. Πολύ υψηλάς αποστολάς που θα τον αναθέσω εγώ. Το σμήνος μου θα πετάξει, θα απογειωθεί. Μάλιστα, θα πετάξει, θα απογειωθεί. Και πόσοι γενναίοι άνδρες αποτελούν το σμήνος μου. 3. 3.000 τόσο λίγοι. Όχι, 3 είναι όλοι κι όλοι. Δηλαδή είναι οι 3 υπτάμενοι σωματοφύλακες. Όχι, είναι οι 3 υπτάμενοι θαλαμοφύλακες. Σκασμός! Είπα σωματοφύλακες. Δεν μου λες. Εγώ πετάω. Εσύ. Πετάς. Δεν αντελήφθην. Όχι, δεν πετάω. Είμαι επισμηνίας εδάφους. Θα σε κάνω εγώ επισμηνία αέρος. Όπως λέμε σαλάμι αέρος. Θα πετάξεις, θα απογειωθείς, θα γίνεις αετός. Είμαι αετός χωρίς φτερά. Θα βγάλεις και φτερά. Πήγαινε τώρα να μου τους φέρεις εδώ. Γρήγορα, πετώντας. Μάλιστα, πάω. Πετώντας, Τρέχοντας. Όχι, παιδί μου, πετώντας, πήγαινε. Μάλιστα, πετώντας. Ακόμα δεν στεχτήκατε. Ο κύριος Κάκαλος σας περιμένει. Έτοιμοι είμαστε, πάμε. Άνδρες, προσοχή! Θα κατευθυνθόμεν στο γραφείο του κυρίου διοικητού πετώντας. Δηλαδή τρέχοντας θα πάμε. Ο κύριος διοικητής με διέταξε να σας προσαγάγω στο γραφείο του πετώντας. Να, έτσι. Κατάλαβα, αρχίσαν τα καψόνια. Εμπρός, μάλιστα. Μα θα γίνουμε ρεζίλοι. Εκτελώ διαταγάς. Είπα θα πάμε πετώντας. Εγώ να μην πετάξω. Εσύ στο κλουβί σου. Άνδρες, ακολουθήστε με. Εμπρός, μάρς. Κύριε Καραβανέ, πού τους πάτε έτσι. Σμήνος ρελαντή. Εκτελώ διαταγάς. Το Σμήνος οδεύει πετώντας στο γραφείο του κυρίου διοικητού. Καλή τι καψόνια είναι αυτά που τους κάνει. Σμήνος, εμπρός, μάρς. Ναι. Με κάτσα, άντρες, προσοχή, ανάμευση. Ώστε αυτό λοιπόν είναι το σμήνος μου. Σμήνος αβήχθη, περιμένω νεοτέρας διαταγάς. Εσύ μπορείς να πηγαίνεις πασπιστά αέρος, πετώντας, μπρος.
Αυτό λοιπόν είναι το σμήνο στο σμηνάκι μου. Καθίστε, παιδιά, με κάθε όρθιοι. Καθίστε. Καθίστε! Πρέπει να είστε ξεκούραστοι για τη μάχη. Ποια μάχη, ρε? Εγώ μια μάχη κομμότρια ξέρω. Εγώ λοιπόν είμαι ο Σμήν Αρχός. Δηλαδή είμαι ο Σμήν Αρχός. Τι είμαι εγώ? Ο Σμήν Αρχός. Δηλαδή εγώ είμαι ο Αρχός και εσείς είστε το Σμήν. Τι είστε εσείς? Το Σμήν. Δηλαδή εγώ άρχω τους μήνους. Άρα τι είμαι εγώ? Τι είστε? Ο Θεός. Μωρέ, είστε ο Θεός της αεροπορίας, είστε φοβερός. Δεν είμαι μόνο της αεροπορίας, γενικά είμαι ο Θεός. Εγώ έφτιαξα τον κόσμο. Τι φτιάξατε? Τον κόσμο, τα πάντα, όλα αυτά, εγώ τα έχω φτιάξει. Ποια αυτά? Αυτά, τα βουνά, τα λαγκάδια, τα ποτάμια, τις λίμνες, εγώ τα έκανα όλα. Εσείς τα φτιάξατε όλα αυτά? Ναι, πώς σας φαίνονται, Ωραία είναι, μόνο που εκείνη η βουνοκορφή σας ξέφυγε, την κάνετε λίγο πιο ψηλή. Επίτηδες την έκανα πιο ψηλή, να σπάσει η ομοιομορφία. Βέβαια, ξέρετε πόσο καιρό μου πήρε να τα κάνω όλα αυτά. Θα σας πήρε κάμποσο, δεν είναι να το ξεπετάξει. Τι λες το ξεπετάξεις, 7 μέρες έκανα να τα φτιάξω. Βέβαια, τώρα θα πάμε και σπίτι μου. Ξέρετε πού είναι το σπίτι μου? Πού, στο Παπάγου? Όχι, στο Παπάγου έμεινα παλιά. Τώρα μένω στον ουρανό. Πώς λέμε, Πάτερ ημών, εγώ δηλαδή, ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου. Το δικό μου είναι το θέλημα. Συγγνώμη, θα το πούμε όλο. Ευρύγορο θα είναι το σπίτι σας. Τι είναι, τεσσάρι? Ναι, θα το δείτε, είναι πολύ ωραίο. Θα πάμε σήμερα. Και πώς θα πάμε? Πετώντας. Δεν ξέρετε να πετάτε? Όχι ακόμα. Θα μάθετε σήμερα. Θα πάτε τώρα να βάλετε τα φτερά σας και θα έρθετε να απογειωθούμε. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για την απογείωση. Τι θα πάμε να βάλουμε? Φτερά! Αμέ! Καλά, Ντάλλα, σε εσένα σου πάνε φοβερά τα φτερά, να τα καθιερώσεις έτσι να κυκλοφορείς. Ναι, μου πάνε. Βρε, στο διάλογο από εδώ καράβλα και μη σου πω καμιά κουβέντα. Το καψόνι είναι ο εξευτελισμός της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Σήμερα μας έβαλε φτερά, αύριο θα μας φορέσει πούπουλα και θα κυκλοφορούμε σαν τις φτερούδες. Φτερά, φτερά, φτερά! Ωραία μεταλλούδα. Καλτία καινούργια φτερούδες είστε εσείς. Άσε μας ρε που έχουμε τον κάκαλο, έχουμε και σένα. Τι τον έπιες τώρα και σας έβαλε φτερά? Σας πάνε βέβαια, δεν λέω. Μας κάνει καψόνια, μας λέει ότι είναι Θεός, ότι έχει φτιάξει τα βουνά και τα λαγκάδια, κάτι παρανοϊκά. Γιατί αποκλείεται, εγώ τον έχω ικανό. Άμα ήταν έτσι, λέει, τον έχω φτιάξει και εγώ που είμαι και παλιός. Αποφασίστε τελικά ποιος από τους δύο έχει φτιάξει τον κόσμο για να ξέρω κι εγώ που βαδίζω. Σιγά καλή που είναι Θεός αυτός. Ας τολμήσει να μου πει εμένα κάτι τέτοιο, τον καταγγείλω στο Σεραφείμ. Λοιπόν, μάγκες, πρέπει να κάνουμε τον μπεκί και να κάνουμε ό,τι μας λέει, γιατί μπορεί να πάρει τίποτα ανάποδες και να μας στείλει στη Λίμνο. Πάμε. Να κάνω κι εγώ έτσι. Όλα δικά μου, θα τα πιω όλα, δεν αφήσω τίποτα. Εσύ να πας αμέσως να μου φέρεις 852 σουβλάκια με πίτα και τζατζίκι. Πίτα ο κάκαλος. Διατάξτε, κύριε Σμήναρχη. Σε παρακαλώ, παιδί μου, θέλω να με οδηγήσει στην τουαλέτα, διότι ήρθαν τα τσίσα μου. Ακολουθήστε με. Τι κάνετε εδώ, κύριε Καραβανιά? Περιφρώ τον κύριο διοικητή, ο οποίος βρίσκεται προς όρεσή του. Α. Υπάρχουν που λέτε πληροφορίες ότι αυτός ο τρελός με το αεροπλανικό σύνδρομο έχει έρθει και κυκλοφορεί εδώ μέσα. Τι κακό είναι και αυτό, όλοι τρελοί εδώ μέσα θα έρχονται. Τι μέλη έχει το γραφείο μας και τους τραβάει. Και όπου να είναι θα περάσει και ο πτέραρχος ασφαλείας αέρος για να κάνει έρευνες. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κύριε Μπουμπού. Καλημέρα σας κύριε πτέραρχε ασφαλείας του αέρος. Δεν μου λέτε, κύριε Μπουμπού, μήπως έχετε παρατηρήσει καμία ύποπτη κίνηση εδώ μέσα? Ύποπτη κίνηση, όχι κύριε πτέραρχε ασφαλείας του αέρος. Μπουμπού! Καλημέρα σας. Απαιτώ εξηγήσεις. Και εγώ απαιτώ εξηγήσεις για την εμφάνισή σας. Κύριε Σμήναρχε, πώς κυκλοφορείτε έτσι εδώ Να μέσα? σας εξηγήσω αμέσως πέρα αρχαία μου γιατί κυκλοφορώ. Εγώ είχα πιαστεί και ξαφνικά νιώθω στο κεφάλι με ένα γκντου. Φτηνές δικαιολογίες και γνώ.
Συγκεντρωθείτε τέλος πάντων, κύριε Σμιναρχέ. Συγκεντρωμένος ο πτεραρχέ, δεν βλέπετε τώρα πότε τους συγκεντρωθείτε. Είμαι στο Γιάννη, στο Δήμο. Εγώ γιατί είμαι με τα σόβρακα, δεν μπορώ να καταλάβω. Πού πήγαν τα ρούχα μου. Πιάστηκα! Να πας να φέρεις το Σμήνος μου, έχουμε αργήσει! Πρέπει να αντιχήσουν οι αρχές του πολέμου και οι πολεμικοί χωροί! Πώς θα πάρουμε την πόλη! Δυο ανθρώποι όλοι κι όλοι! Είσαι τελείως τρελός! Δεν ατελειθεί. Πιο βαρύς μου φαίνεται τώρα. Είμαι ένας! Προσχή! Είμαι ένας! Προσχή! Έτοιμοι προς αναχώρηση! Εμπρός! Μάρς! Συγγνώμη κύριε Καραβανέα, μήπως ξέρετε τι μας θέλει. Να πάτε να πάρετε την πόλη. Εμείς θα πάρουμε την πόλη. Ναι, εσείς. Δεν τα αφήνουμε για αύριο γιατί σήμερα έχουμε κάτι δουλίτσες. Εγώ δεν μπορώ, είμαι εξοδούχος. Κι είναι και παλιός. Πως τολμάς και λες σε μένα ότι κυκλοφορούσα ξεβράκωτος! Καλά που κυκλοφορούσε ξεβράκωτος! Είναι δυνατόν ένας θεός να κυκλοφορεί ξεβράκωτος! Για να σας πω, δεν θα μου πείτε τώρα και εμένα ότι είσαστε θεός, τα καψόνια σου φαντάρουν, έτσι! Εγώ είμαι ο θεός! Όχι, δεν είσαστε ο θεός! Άλλος είναι ο θεός! Εγώ είμαι ο θεός! Και εσύ σε γίνουν πολλές αμαρτίες, περιπεσούσα κοινή! Μα περιπεσούσα! Που μοιχεύσεις! Καλά, τώρα χείρα είμαι! Που κλέψεις! Δεν με βγάλετε και κλέφτρα, έτσι! Κύμα το πατέρα σου και τη μητέρα σου! Καλά, αυτοί είναι μακαρίτες τώρα! Μην πολύ κολλάς σε μένα και θα σε σφάξω έτσι! Έχουμε καθυστερήσει, πρέπει σε μία ώρα να πάρουμε την πόλη! Μην αγχώνεστε, 500 χρόνια είναι σκλαβωμένοι. Αν αργήσουμε και 10 λεπτά δεν έγινε τίποτα. Έγινε! Πώς δεν έγινε! Έχω ραντεβού με την ιστορία! Πρέπει να δω τον μαρμαρωμένο βασιλιά να μου δώσει το στέμμα! Εσείς ποιος είναι αυτός ο μαρμαρωμένος πάλι? Θα φτάσουμε μέχρι την κόκκινη μιλιά! Ωραία, θα φάμε και κάνα κόκκινο μήλο. Και συγγνώμη, πώς θα πάμε στην κόκκινη μιλιά. Είναι πάρα πολύ απλό. Πετώντας σε 10 λεπτά θα είμαστε εκεί. Ανοίξτε τα φτερά σας! Σαν πολύ δεν το χοντρίνε το καψόνι ο θείος. Σκάσε και πέτα. Ναι, αλλά πριν πάρουμε την πόλη, τι άλλο θα κάνουμε? Τι άλλο θα κάνουμε? Θα γιορτάσουμε τα επινίκια! Να ηχήσουν οι σάλπιγγες του πολέμου! Να φτάσουν οι πολεμικές ιαχές με τις θερμοπύλες! Να έρθουν τα όργανα! Να έρθουν οι τσαμπούνες! Παίξε τσαμπουνιέρι! Θα στείλω 3 πουλιά στην κοκκινή μιλιά, 3 πετροχέλη γόρια. Κάνει! Και τώρα εσείς γυναίκες σπαρτιάτσες να σύρετε το χορό του Ζαλόγκου! Στις Τεριανέζοι το ψάρι, Στις Τεριανέζοι το ψάρι. Εσείς! που ήταν το στην αμμουδιά. Όλοι! Που τάνθω στην αμμουδιά. Πήγαινε έξω εσύ. Γιατί τι έκανα? Ρησούλες, λογίβουν αραβούλες. Έχετε για ρησούλες, ρησουλιόπουλες. Έχετε για ρησούλες, λογίβουν αραβούλες. Τους χορεύει καλά ο Κάκαλος. Δεν εντοπίστηκαν ακόμη τα ίχνη του ψυχοπαθούς με το αεροπλανικό σύνδρομο. Ο ψυχοπαθής, κατά την εξαφάνισή του, φορούσε καμπαρντίνα, παντελόνι και ένα πουκάμισο πάρα πολύ ωραίο. Ο ψυχοπαθής είναι ψηλός, μελαχρινός και έχει έντονα χαρακτηριστικά. Αχ, ο ψυχοπαθής. Εσύ είσαι πιο ψυχοπαθής από τον ψυχοπαθή. Αυτός ήταν ίδιος ο Κάκαλος. Πάω να του το πω. Κλαπάτσα, πού είναι τα ρούχα μου, παιδί μου. Φέρτε μου γρήγορα, πώς βρέθηκα εγώ ντυμένος σε καμπυλοπάρδελ έτσι. Τώρα θα σου πω εγώ που είναι τα ρούχα σου. Ψυχοπαθή.
Ασφάλεια εκεί. Χλαπάτσας εδώ. Έχω στα χέρια μου τον ψυχοπαθή που ψάχνετε. Πόσες μέρες τιμητική θα πάρω? Πόσες? Έχετε για βρυσούλες, λόγοι βουναρούλες. Έχετε για βρυσούλες, Απαιτώ εξηγήσεις. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι ο Σμήναρχος. Όχι, εγώ είμαι ο Σμήναρχος. Όχι, εγώ είμαι ο Σμήναρχος και διοικητής. Αν εσύ είσαι ο Σμήναρχος και διοικητής, τότε εγώ ποιος είμαι? Ο τρελός! Αυτός είναι ο τρελός, πιάστε τον! Ηλίθιοι, δεν είμαι εγώ τρελός. Εγώ είμαι ο Κάκαλος. Όχι, εγώ είμαι ο Κάκαλος. Όχι, εγώ είμαι ο Κάκαλος. Επιτέλους, ποιος από τους δύο είναι ο τρελός? Αυτός! Εγώ θα είμαι. Πάμε.